συγκρότημα τον Κώστα Μυστριώτη, Χαρούλα Παπαδόπουλου. Δεν έχουμε χρόνο, παιδιά, ηρεμήστε λίγο. Θα μας τραγουδήσει. Έτοιμοι. Είμαι εδώ τα μικρόφωνα. Πού είναι ο Τίμος? Είναι εντάξει όλα? Ωραία. Ποιο πρόβλημα?
εύχομαι από καρδιάς καλά Χριστούγεννα σε όλους και κάποιους που τους στεναχώρησαν το πρωί για κάποιες τρύπες στα παντελόνια. Θα περάσουμε καλά. Και ανθρώπινη χρονιά σε όλους. Να είστε καλά. Που πάτε, δεν τελειώσαμε. Κάτι τελευταίο. Από τον Κώστα Μυστριώτη ένα κρύο ανέκδοτο για το καλοκαίρι. Χριστούγεννα, πάμε. Ένα σύντομο. Παίρνει ένας τύπος ένα καφέ, λούκ. Μπορείτε να τον πήρετε. Δώσε σημασία και η Σιβαδρή, η Τζάντα, η Μελίσσα. Ποιος θέλει τσάντα? Πάρα πολύ καλή. Τα κάμερα. Κυρία, χαιρετήσω. Περίμενε να δω αν κάνω. Α, ναι, κάνει ρε. Βλέπω. Ναι, κάνει. Έλα, Αλέξια. Απλά ξέρεις, έκανες εκεί το πολλά. Μόνο έδωσε και δεν έκανες αυτό και Γεια σας κυρία, σας χαιρετήσω. το κορίτσι μου, ευχαριστώ για όλα. Τα ευχαριστηθήκατε? Ναι, πολύ ωραία. Μπράβο. Ναι, πάρα πολύ καλή. Γιατί νιώθω ότι πάει να κοντά. Πάρα πολύ καλή. Εξαιρετική. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Τι, τα παιδιά, είναι ωραία. Χρόνια πολλά. Με τη ρόλο που δεν το κάνει. Να σε καλά. Σπύρο. Του χρόνου χωρίς πατέρες και Καλά Χριστούγεννα. Σπίτι μπορείς να κάνεις τη μουσική. The Impossible Dream. What? The Impossible Dream. The impossible dream. Παρακάτω δεν ξέρω. Τι είναι αυτό τώρα? Το ξέρω ποιος το ναι. Με ξενέρωσε. Σε γνώρισα στο εικαστή. Όχι αυτό. Πιάσε σάκι. Υπόταγη. Θα σου φτιάξω μακαρόνια με κύμα. Θα σου φτιάξω και παστίτσιο, τώρα αυτό σχεδιάζω. Και ένα μουσακά για να χορτάσεις μέχρι το βράδυ που θα φας μπιφτέκι. Πείτε, μπορούμε να τα πάρεις μετά. Τα θες πολύ. Λοιπόν, θέλω να... αυτός ο τώρα. Θέλω gossip εκπομπή. Λοιπόν, Και εγώ θέλω. τώρα παίρνω το βραβείο Παπαρίων του Λαζόπουλου. Θα θέλεις. Στον Παπαρίο. Το Παπαρίο. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο που με υποστήριξε. Θα ευχαριστήσω επίσης την οικογένειά μου, την οποία με στήριξε σε όλο αυτό το δύσκολο δρόμο, τον οποίο Ρε, Σοφία. Και θέλω να ευχαριστήσω κυρίως τον μπαμπά μου, τη μαμά μου, Τη μαμά. τις κοντούλες στο χωριό.